Πάρα πολύ. Θα χαρώ ιδιαίτερα, ειλικρινά να σας προσφέρω. Κάτσε δήμαρχε, είμαστε πολύ ωραία όπως είμαστε εδώ. Μήπως, επειδή για λίγη ώρα όταν αυτοποιηθούμε και να τακτοποιηθούμε Δεν βιαζόμαστε σε τίποτα. να προσφέρω... Ένα ποτηράκι νερό. Βεβαίως. Δεν πρόκειται να σηκωθείς, δεν είναι κάτι. Ένα ποτηράκι νερό. Χρήσα, σε παρακαλώ, ένα ποτηράκι για τον κύριο Πρόεδρο νερό, γιατί θα κατεβούμε αμέσως. Η αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου είναι κάπου εκεί που είναι. Κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, τύχη αγαθή και υψίστη τιμή έλαχε στην πόλη, το Δημοτικό Συμβούλιο, τον Δήμαρχο και εμένα προσωπικά να παρίσταται στην πανηγυρική συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου σήμερα στις 26 Μαΐου 2002 η αυτού εξοχότης ο Πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας κύριος Κωνσταντίνος Στεφανόπουλος, άνδρας, πολιτικός, ενάρετος, ο οποίος πολλά προσέφερε και προσφέρει στο έθνος μας. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, εκ μέρους και εξ ονόματος του Δημοτικού Συμβουλίου σας καλωσορίζομαι στη μικρή μας πόλη που φέρει το όνομα του Μεγάλου Στρατηλάτη Αλέξανδρου, ως ευπαρέστητε. Καλώς ήρθατε. Πάρα πολύ. Ο Δήμαρχος Αλεξάνδρειας, κύριος Γιάννης Δημούλης, έχει το λόγο. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, με ενθουσιασμό και συγκίνηση, χαρά και αγαλίαση, σεβασμό και αγάπη, σας καλωσορίζουμε στην Αλεξάνδρεια, στην καρδιά του Μακεδονικού κάμπου, την πρωτεύουσα του Ρουμλουκιού, του κέντρου του Ελληνότοπου. Καλωσορίζουμε τον Πρόεδρο που ενσαρκώνει τις αρετές της ελληνικής δημοκρατίας και που διδάσκει με τις πράξεις και την καθημερινή συμπεριφορά, με τους λόγους αλλά και τη σιωπή, με την υπόδειξη αλλά και με την ανοχή, με τη συμβουλή και την παρένεση, αλλά και με τον προβληματισμό και τη δημιουργική ανησυχία. Καλωσορίζουμε τον Πρόεδρο που μέσα από μια διαβιέστατη και πολλές φορές οδυνηρή πορεία, μέσα από μια συνεπή στάση ζωής, μέσα από μια αταλάντευτη προσήλωση σε ιδανικά, σε αρχές και σε αξίες, μας ανοίγει τον δρόμο και μας δείχνει τον τρόπο για να γίνουμε χρηστοί και χρήσιμοι πολίτες. Καλωσορίζουμε τον Πρόεδρό μας, που αποτελεί για όλους εμάς πηγή έμπνευσης, αιτία ανάτασης, λόγο συμμετοχής, πρότυπο ήθους, υπόδειγμα δράσης, τύπο αρετών. Σε μια εποχή που τεχνιέντος προβάλλονται ιδέες για την απαξίωση της πολιτικής,
και ποικιλοτρόπως ενθαρρύνονται οι τάσεις ιδιώτευσης και αποχής, η στιβαρή παρουσία σας, κύριε Πρόεδρε, προσφέρει στήριγμα και ελπίδα στους Έλληνες. Ο πάντα επίκαιρος, μεστός και διδακτικός λόγος σας, ο κρυστάλλινος βίος και η ανεπίληπτη πολιτεία σας ενεργοποιούν τους ευαίσθητους πολίτες, ενθαρρύνουν την συμμετοχή, αποκαλύπτουν το μεγαλείο της ανιδιοτελούς προσφοράς, φανερώνουν την υπεροχή της συλλογικής προσπάθειας έναντι της ατομικής επιδίωξης, την αξία του κοινωνικού αγώνα έναντι της προσωπικής ματιοδοξίας, της προτεραιότητας και την προοπτική του εθνικού συμφέροντος έναντι των επιμέρους υπολογισμών, των πρόσκαιρων αφιλιών και των προσωρινών κερδών. Όλα αυτά που ακούγονται δεν εντάσσονται στα τυπικά εγκόμια και στις υπερβολικές και ερωτοποιημένες εκφράσεις που συνηθίζονται ίσως σε επίσημες τελετές. Αποτελούν αντίθετα αυθόρμητες διαπιστώσεις, τις οποίες συμμερίζεται σχεδόν στο απόλυτο σύνολό του ο ελληνικός λαός και με τις οποίες φυσικά συμφωνεί ενθουσιοδός σύμπασα η Αλεξάνδρεια και το Ρουμλούκι μας. Αποτελούν πηγαία έκφραση των συναισθημάτων που μας κατακλείζουν σήμερα αυτή την ιστορική ημέρα της ελεύσεώς σας στην Αλεξάνδρεια. Συναισθημάτων χαράς και ευγνωμοσύνης, αγάπης και τιμής. Συναισθημάτων που πολλαπλασιάζονται και εντυπώνονται στην συλλογική μνήμη, συνδέοντας το πρόσωπο με τον θεσμό, εμπεδώνοντας και εξυψώνοντας το πολίτευμα και την πολιτική στη συνείδηση των πολιτών, ριζώνοντας τη δημοκρατία στον τόπο μας. Συναισθημάτων που διακατέχουν διαρκώς όλους τους κατοίκους και τους δημότες της Αλεξάνδρειας, οι οποίοι σας υποδέχονται, κύριε Πρόεδρε, με ανοιχτή την καρδιά, με τα χέρια απλωμένα, με θέρμη πρωτόφαντη, με εμπιστοσύνη απεριόριστη, με αγάπη ανυπόκριτη, με χαρά ανεκλάλητη. Εκφράζοντας αυτά τα συναισθήματα, εκφράζοντας την βούληση και την επιθυμία του Αλεξανδρινού λαού, σύσσωμο το Δημοτικό Συμβούλιο μας, σε πανηγυρική συνεδρίασή του και με ομόφωνη απόφασή του, σας απονέμει, εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, το χρυσό κλειδί της πόλης, σας ανακηρύσει επίτιμο δημότη της Αλεξάνδρειας, εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, η πόλη μας από σήμερα αισθάνεται υπερήφανη που ο πρώτος πολίτης της χώρας μας είναι δημότης μας. Παρακαλώ να μου επιτρέψετε να δεχθείτε τα συγχαρητήρια τόσο του Δημοτικού Συμβουλίου όσο και του Δημάρχου μας. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε, πριν σας επιδώσω τη μεμβράνη επί της οποίας είναι γεγραμμένη η απόφασή μας, η οποία λήφθηκε ομόφωνα στις 24 Μαΐου 2002, να σας την αναγνώσω. Ο της Αλεξανδρίας Δήμος, από δόγματος ομοθήμου του Δημοτικού αυτού Συμβουλίου, των Κωνσταντίνων Στεφανόπουλων, άνδρα ενάρετον, πρόεδρον δε τανήν της των Ελλήνων Δημοκρατίας, ανακηρύσει επίτιμον δημότην της πόλεως της Αλεξάνδρειας, ανθών υπέρ του γένους των Ελλήνων και της πόλεως ταύτης πράτων διατελεί. Τούτο ούτω γενόμενον δηλούται υπό του περιγαμινού τούτου διπλώματος και της παρεδομένης αμαυτό χρυσής κλειδός της πόλεως. Εγένετο τη Τετάρτη και 20η του μηνός Μαΐου του Δευτέρου και δυσχυλιοστού έτους. Ο Δήμαρχος Ιωάννης Δημούλης, ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Κωνσταντίνος Στεφανάκης. Κύριε Πρόεδρε. Σας απονέμει, εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, το χρυσό κλειδί της πόλης.
σας προσφέρει ως ελάχιστο ενθύμιο ένα από τα συστατικά στοιχεία της πολιτιστικής παράδοσης και της ιστορικής κληρονομιάς της περιοχής μας, μία αυθεντική παραδοσιακή γυναικεία ενδυμασία του Ρομλουκίου, στην οποία, όπως είναι γνωστό, το χαρακτηριστικό κάλυμα της κεφαλής, το κατσούλι κύριε Πρόεδρε, οφείλει κατά την παράδοση την ύπαρξή του στον ίδιο τον Μέγα Αλέξανδρο, που αναγνωρίζοντας και τιμώντας τη γενναιότητα των γυναικών της περιοχής μας, απένιμε σε αυτές το προνόμιο να φέρουν την περικεφαλαία των ενδόξων Μακεδόνων πολεμιστών των. Παρακαλώ τον Δημοτικό Σύμβουλο και τέος Δήμαρχο, κύριο Φώτη Προλιωτόπουλο, να επιδώσει τον δώρο στον κύριο Πρόεδρο. Να σας διαβεβαιώσουμε ότι το ίδιο σταθερή και αναλύωτη μένει για πάντα η αγάπη και η εκτίμηση όλων προς το πρόσωπό σας. Σας ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε, εκ βάθους καρδίας, για την επίσκεψή σας στην πόλη μας, για όλα όσα προσφέρετε στο έθνος, στην δημοκρατία και στην Ελλάδα. Η αυτού εξοχότης, ο Πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, κ. Κωνσταντίνος Στεφανόπουλος, έχει τον λόγο. Κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, σεβασμιότατοι, κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτέ, θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν τον παλαιόν και ειλικρινή φίλο μου, κύριο Δήμαρχο, ο οποίος υπερεύει τα όρια ολίγων της αγάπης που μου έχει και εξετράπει σε υπερβολές. Τον ευχαριστώ όμως πάρα πολύ, διότι από την καρδιά του προέρχονται υπερβολές και όταν προέρχονται από την καρδιά καθενός είναι υποχρεωμένος να τις δεχτώ, έστω και να αναγνωρίζω την υπερβολή των λόγων. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, κύριε πρώην Δήμαρχε, για τη μεγάλη τιμή, κύριε Δημοτική Σύμβουλη, την οποία μου εκάνατε, όχι μόνο απονέμοντάς μου τον επίτιμο τίτλο του Δημότου, αλλά προσφέροντας επίσης τόσα θαυμάσια και πολλά δώρα. Θέλω να εξηγήσω την ψυχική μου εφορία αυτή τη στιγμή και πιστεύω ότι τα αισθήματα τα οποία θα εκφράσω τα εκφράζετε κι εσείς μέσα σας, τα αισθάνεστε κι εσείς μέσα σας αυτή τη στιγμή. Εδώ στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Αλεξανδρίας, αυτή τη στιγμή εν μικρογραφία επαναλαμβάνεται ό,τι συμβαίνει στην Ελλάδα μας. Επαναλαμβάνεται η εθνική ενότητα και η εθνική ομοψυχία. Κάτω από αυτό το στεγασμένο χώρο χωρούν όλες οι απόψεις των Ελλήνων, οι οποίες κατευθύνονται και ενώνονται προς μία κατεύθυνση. Για την υπηρέτηση, για το μεγαλείο, για τη σπουδαία προκοπή της μεγάλης μας πατρίδας, της αγαπημένης μας Ελλάδας. Ότι όλοι μας αυτή τη στιγμή καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι η δική μου υποδοχή η οποία προκαλεί αυτό το αίσθημα. Το έχει προκαλέσει μια μακρά περίοδος πολιτικών αγώνων και μια ορίμανση του ελληνικού λαού, η οποία καταλήγει στο συμπέρασμα ότι για την προκοπή του τόπου, παρά τις υπάρχουσες διαφορές, πρέπει πάντοτε να παραμένει ο κοινός στόχος, ο οποίος κατευθύνει τα βήματά μας και τη σκέψη μας και τη δράση μας, ο οποίος δεν είναι τίποτε άλλο παρά υπηρέτηση του κοινού συμφέροντος, η υπηρέτηση της πατρίδος. Είμαι εξαιρετικά ευτυχής που ευρίσκομαι μεταξύ ημών. Εξαιρετικά ευτυχής που ευρίσκομαι εις τη μόνη Ελλάδη Αλεξάνδρεια. Ερχόμενος χτες το βράδυ από την πατρίδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, όπου απεκαλύφθη ένας θαυμάσιος έφυπος Ανδριάς, για να θυμίζει σε όλους ποιος υπήρξε ο Μέγας Αλέξανδρος, τι έκαμε για τον κόσμο ολόκληρο, πώς συνδέεται με την ελληνική ιστορία κατά τρόπον αναπόσπαστον, πώς οδηγεί ακόμη
τα βήματα των Ελλήνων και πώς μας ενθουσιάζει όλους όταν σκεπτόμαστε τη σπουδαία ιστορία του, τη σπουδαία προσφορά του στην παγκόσμια ανθρωπότητα και την διάδοση του ελληνικού πνεύματος και της ελληνικής γλώσσης που επέτυχε. Αλλά ας έρθουμε στη σύγχρονη εποχή για να κάνουμε μια σύντομη επισκόπηση των πραγμάτων όπως εμφανίζονται στον τόπο μας, την οποία εγώ θα επιχειρήσω από τις θέσεις στην οποία βρίσκομαι, χωρίς να θέλω ούτε να προσεγγίσω ούτε να αποκρούσω καμία πολιτική παράταξη, αλλά απλώς να εκφράσω σκέψεις οι οποίες πιστεύω ότι ανεξαρτήτως πολιτικής διαφοροποιήσεως ισχύουν για όλους τους Έλληνες. Πρώτα να πω για την πολιτική κατάσταση στον τόπο μας, η οποία βρίσκεται σε πολύ υψηλό επίπεδο. Δεν παραγνωρίζω τις υπάρχουσες πολιτικές διαφορές, δεν παραγνωρίζω την αναπόφευκτη αντιδικία μεταξύ των κομμάτων, δεν παραγνωρίζω τις διατυπούμενες κατηγορίες μεταξύ όλων αυτών, αλλά εκείνο το οποίο πρέπει κυρίως να μας εντυπωσιάζει είναι ότι όλα αυτά καλύπτονται, όπως είπα και προηγουμένως, από τη δυνατότητα της ομαλής λειτουργίας της δημοκρατίας μας και μπορεί κανείς υπερηφάνως να διακηρύξει ότι στα 170 τόσα χρόνια του ελευθέρου πολιτικού βίου των Ελλήνων σήμερα διανύουμε την πιο καλή, την πιο ομαλή, την πιο αποδοτική πορεία της πολιτικής μας ζωής. Και έχετε πολύ δίκιο, κύριε Δήμαρχε, όταν υπενήχθητε ότι δεν πρέπει καθόλου να είμαστε παραπονεμένοι από αυτή την πολιτική δράση, αλλά αντιθέτως να την ενισχύουμε και να συμμετέχουμε σε αυτή. Εάν κάποιος θέλει να παρατηρήσει ένα μειονέκτημα της σημερινής πολιτικής ζωής, θα το ανέβρει σε κάποιο δισταγμό ο οποίος υπάρχει σε πολλούς ικανούς ανθρώπους να αναμειχθούν στην πολιτική και σε κάποια σχετικά σχεδιαστική αντιμετώπιση της πολιτικής από πολλούς, οι οποίοι την νομίζουν ότι έχει περάσει σε μια περίοδο απαξίωσης ή ότι δεν είναι η αποτελεσματική δράση της το κύριο χαρακτηριστικό της. Έχω εντελώς αντίθετη άποψη και θα μου επιτρέψετε να επιμείνω σε αυτή, λέγοντας ότι και οι πολιτικοί μας δρούν κατά τον καλύτερο τρόπο και η πολιτική ως δράσης και λειτουργία επιτελεί τον προορισμό της, χωρίς να σημαίνει ότι η δημοκρατία μας δεν έχει ανάγκη βελτιώσεων, διότι πάντοτε ένα πολίτευμα το οποίο εγγύζει το ιδανικό χωρίς να το πλησιάζει ποτέ, είναι δεκτικό συνεχών βελτιώσεων. Η δική μας δημοκρατία έχει και εκείνη τα κενά της, έχει και εκείνη τις ελλείψεις της και εκείνη τις ανάγκες της, αλλά μπορεί να συγκριθεί υπερηφάνως με κάθε άλλο δημοκρατικό πολίτευμα και να προβάλλει τις αρετές της και τα χαρακτηριστικά της, έχοντας την αξίωση να γίνει δεκτό και να αναγνωριστεί εκ μέρους όλων το υψηλό επίπεδο στο οποίο βρισκόμεθα. Από εκεί και πέρα, αν αυτή είναι η κατάσταση από απόψεως δημοκρατίας και από απόψεως πολιτικής ζωής, υπάρχουν και άλλοι τομείς οι οποίοι προσελκύουν το ενδιαφέρον μας και για τους οποίους καθημερινά και αγωνίζεται και άγχεται ο ελληνικός λαός. Και πρώτα απ' όλα η οικονομική προκοπή του τόπου, η οποία δεν έχει επιτύχει βεβαίως την επιδιωκόμενη στάθμη, ούτε έχει καλύψει τις κοινωνικές ανάγκες, ούτε έχει ανταποκριθεί στις ελπίδες και τις προσδοκίες των Ελλήνων. Αλλά για να είμαστε δίκαιοι και ακριβείς, πρέπει και πάλι να παρατηρήσουμε ότι στην διάρκεια αυτών των ελευθέρων ετών, ουδέποτε άλλοτε η Ελλάς, και αυτό το λέγω χωρίς να θέλω ούτε να επενέσω, ούτε να κατηγορήσω καμία πολιτική παράταξη, ουδέποτε άλλοτε η Ελλάς ευρέθη σε αυτήν την οικονομική προκοπή. Ο αντίλογος είναι ότι θα μπορούσε να βρίσκεται ενδεχομένως σε υψηλότερη θέση. Αυτό όμως δεν αλλάζει τα πράγματα όταν σκεφτούμε ότι άλλοτε πλέον φτωχή χώρα των Βαλκανίων, σήμερα όχι μόνο βρίσκεται επικεφαλής των Βαλκανίων, αλλά βοηθάει τις άλλες χώρες, υποδεικνύει στις άλλες χώρες, τις ενισχύει οικονομικά και βεβαίως αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση, το οποίο το αντιλαμβάνεται κανείς πολύ καλά όταν τύχει να ταξιδεύσει σε αυτές τις χώρες, οι οποίες δεν μειονεκτούν απέναντι της Ελλάδος, αλλά είχαν την ατυχία να περάσουν μια πολύ δύσκολη περίοδο της πολιτικής των ζωής, η οποία άφησε ακόμη μεγάλα και σοβαρά ίχνη, αρνητικά δυστυχώς για αυτούς. Η οικονομική ζωή του τόπου έχει ακόμη ανάγκη από πολλές βελτιώσεις. Εάν έκανα προηγουμένως μία σύγκριση μεταξύ Ελλάδος και Βαλκανικών χωρών, η οποία είναι θετική για μας, επιβάλλεται να κάνω και μία άλλη σύγκριση, η οποία δεν είναι καθόλου θετική.
μεταξύ Ελλάδος και λοιπών ευρωπαϊκών χωρών. Και θα διαπιστώσουμε τότε ότι η Ελλάδα δυστυχώς βρίσκεται στο χαμηλότερο σκαλοπάτι της κλίμακας των ευρωπαϊκών χωρών, παρά την προκοπή την οποία έχει επιτύχει. Σήμερα το εθνικό μας εισόδημα προσεγγίζει το 70% του μέσου εισοδήματος των άλλων χωρών και έχουμε ακόμη πολλές ελλείψεις, τις οποίες προσπαθούμε να καλύψουμε με την βοήθεια, την χρηματική βοήθεια των άλλων χωρών της Ευρώπης, πράγμα το οποίο πρέπει να μας κάνει να αισθανόμεθα εν μια μορφή υποχρεώσεως, αν όχι ευγνωμοσύνης, αλλά αναγνωρίσεως της βοηθείας της οποίας την χάνουμε εκ μέρους των άλλων κρατών. Πρέπει να αποφασίσουμε ότι δεν μας αρμόζει αυτή η θέση. Δεν είμαστε εμείς οι οποίοι θα πρέπει να διατηρήσουμε την τελευταία θέση στη βαθμίδα των κρατών της Ενωμένης Ευρώπης. Πρέπει να προσπαθήσουμε να υπερβούμε τους άλλους, να προσεγγίσουμε τους άλλους, αλλά και να τους υπερβούμε τελικώς, προκειμένου να αναδείξουμε την Ελλάδα στο επίπεδο το οποίο της αρμόζει και προκειμένου η Ελλάδα να ξαναγίνει και στην περιοχή της και ευρύτερα στην Ευρώπη εκείνος ο φάρος, ο πνευματικός, ο οποίος άλλοτε εφώτισε τον κόσμο από τη μια μεριά στην άλλη. Η Ελλάδα έχει ακόμη ένα προνόμιο σε αυτό το τομέα και ενώ των πολιτιστικών. Μπορεί η Ελλάδα πάλι να προβάλλει τα πολιτιστικά επιτεύγματά της, τα οποία και τώρα είναι σημαντικά και μπορεί να γίνουν σημαντικότερα και τα οποία μας επιτρέπουν και πάλι, εν αντιθέσει προς τα οικονομικά, να συγκρινόμεθα με τις άλλες χώρες της Ευρώπης. Διότι έχουμε πολιτισμό πολύμορφο. Έχουμε πολιτισμό στη λογοτεχνία μας, έχουμε πολιτισμό στη μουσική μας, έχουμε πολιτισμό στις λαϊκές μας παραδόσεις, έχουμε πολιτισμό στις εκδηλώσεις οι οποίες συνεχώς γίνονται παντού και μπορούμε με αυτόν τον πολιτισμό να προκόψουμε ακόμη περισσότερο και να προβάλλουμε την ιδιομορφία μας, την οποία δεν πρέπει να λησμονούμε, διότι αυτή η ιδιομορφία μας είναι ο πολιτισμός μας, ο οποίος μας διακρίνει από τα άλλα κράτη της Ευρώπης. Αλλά πέραν αυτών των προβλημάτων των οικονομικών έχουμε δυστυχώς από πολλού χρόνου και ίσως θα διαρκέσει η παρουσία αυτών των προβλημάτων και στο μέλλον, έχουμε και προβλήματα από απόψεως εξωτερικής πολιτικής. Αυτό τον καιρό μάλιστα τα προβλήματα αυτά γίνονται πιο εμφανέστερα, μπορούμε να τα εντοπίζουμε ευκολότερα και αντιλαμβανόμεθα τις δυσκολίες τις οποίες σε σύντομο χρόνο πρόκειται να αντιμετωπίσουμε. Ο πολιτικός κόσμος και σε αυτό το σημείο δείχνει μια γενικότερη σύμπνοια, η οποία όμως δεν αρκεί για να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες που υπάρχουν. Οι δυσκολίες μας αυτές βασίζονται ή μάλλον προέρχονται από το γεγονός ότι έχουμε διαφορές με μια γειτονική χώρα, οι οποίες δεν βρίσκουν εύκολη τη λύση. Και υπάρχει το μέγα πρόβλημα της Κύπρου, το οποίο ταλανίζει την Κύπρο και την Ελλάδα επί 28 τώρα χρόνια, χωρίς και αυτό να βρίσκει λύση. Θα πρέπει να παραμείνουμε ενωμένοι, θα πρέπει να διατυπώνουμε τα επιχειρηματά μας, θα πρέπει βεβαίως να έχουμε συνείδηση και της πραγματικότητας, διότι δυστυχώς η πραγματικότητα είναι ότι στις διεθνείς σχέσεις δεν ισχύει πάντοτε το αξίωμα της δικαιοσύνης, δεν ισχύουν πάντοτε τα αξιώματα του δικαίου, αλλά υπερβαίνονται συνήθως από τα συμφέροντα και δι' τα συμφέροντα των ισχυρών. Και δεν μπορεί ένα κράτος να μην λαμβάνει υπόψη του και αυτά τα συμφέροντα και αυτές τις πραγματικές καταστάσεις όταν θέλει να υπηρετήσει σωστά τα δικά του δίκαια και τα δικά του συμφέροντα. Εν μέσω λοιπόν αυτών των αντιτιθεμένων στην ουσία απόψεων, του δικαίου και του συμφέροντος, πρέπει να χαράξει η Ελλάδα την πορεία της σε τρόπο ώστε να υπηρετήσει τα δικιά της με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, να αντιμετωπίσει τους κινδύνους που υπάρχουν και να διακηρύξει με όλους τους τρόπους και προς όλες τις κατευθύνσεις ότι η δική της πολιτική κατευθύνεται πάντοτε από τις αρχές του δικαίου. Αυτό είναι το προνόμιο και η αδυναμία των μικρών κρατών. Προνόμιο το οποίο η Ελλάδα το εξαντλεί, διότι επικαλείται συνεχώς την ανάγκη προσφυγής στο διεθνές δίκαιο, αλλά και η αδυναμία, διότι το προνόμιο ανήκει και η αδυναμία στα μικρά κράτη, παραλαμβάνω, τα μεγάλα δεν έχουν δυστυχώς ανάγκη του δικαίου, προβάλλουν μόνο το συμφέρον και κατοχθώνουν το επιβάλλον. Μέσα σε αυτή λοιπόν την πραγματικότητα πρέπει να συνεχίσουμε μια πορεία η οποία, όπως μέχρι τώρα, οδηγεί των λαών ενωμένων γύρω από τα μεγάλα προβλήματα
τον χωρίζει όπως σε κάθε δημοκρατία με τις επιμέρους αντιλήψεις για τα διάφορα προβλήματα τα οποία υπάρχουν, αλλά καθορίζει έναν γενικών και σταθερών στόχων αυτών της υπηρετήσεως του γενικού συμφέροντος. Είμαι εξαιρετικά ευτυχής, κύριε Δήμαρχε, διότι σήμερα η παρουσία μου στην Αλεξάνδρεια συνδέεται με τα αποκαλυπτήρια ενός σπουδαίου μνημείου, το οποίο θα κάνουμε ευθύς με το λίγον. Δεν πρέπει οι Έλληνες να λησμονούν την ιστορία των. Δεν την λησμονούν, αλλά ίσως δεν τη διδασκόμεθα επαρκώς την ιστορία μας, ώστε να έχουμε ανα πάσα στιγμή στο μυαλό μας τις διάφορες φάσεις, τις τραγικές στιγμές, τις σπουδαίες στιγμές και τις τραγικές στιγμές, τις νίκες και τις ήττες που υποστήκαμε, τις προσβολές που δεχτήκαμε και τις προσφορές που έκαναμε σε όλο τον κόσμο, και πιστεύω ότι η σημερινή ευκαιρία θα μας δώσει άλλη μία αφορμή να στρέψουμε τη σκέψη μας προς έναν ελληνικό λαό, ο οποίος έμεινε σε εκείνα τα εδάφη τα οποία πλέον δεν διαθέτει, επί σειρά αιώνων, διακήρυξε πάντοτε με υπερηφάνεια το ελληνικό του όνομα, ομίλησε πάντοτε με υπερηφάνεια την ελληνική και την αρχαία ελληνική γλώσσα, της οποίας τα σημαντικότερα δείγματα παραμένουν στη γλώσσα του, και υπέστη τα μεγαλύτερα βασανιστήρια που μπορεί να υποστεί ένας άνθρωπος, μία φυλή και ένα έθνος. Και σήμερα πρέπει να κλείνουμε το γόνι και το κεφάλι μας μπροστά σε αυτά τα μαρτύρια τα οποία υπέστησαν οι αδελφοί μας πόντοι, και να τους υποσχεθούμε ότι ποτέ δεν θα λησμονήσουμε την προσφορά τους. Ποτέ δεν θα λησμονήσουμε των αθώων ανθρώπων τα μαρτύρια. Ποτέ δεν θα λησμονήσουμε τη γενοκτονία, διότι η γενοκτονία υπήρξε. Και δεν είναι εμείς εκείνοι οι οποίοι το λέμε, το λένε ξένοι. Το λένε ξένες μαρτυρίες, οι οποίες παρακολούθησαν αυτή την ιστορία, που άρχισε πολύ νωρίτερα από την τελική γενοκτονία, που άρχισε από την εποχή των Ρωσοτουρκικών πολέμων, που υποχρέωσε τους ανθρώπους να εγκαταλείψουν τα σπιτικά των, την πατρίδα των, και να στραφούν προς ξένες γειτονικές χώρες, που έγιναν μια και δυο φορές πρόσφυγες, που τελικώς υπέστησαν τον μεγάλο διωγμό και σήμερα στολίζουν με την παρουσία τους στην ελληνική πατρίδα, διότι η ελληνική πατρίδα τους χρωστάει πάρα πολλά. Και αυτό που τους χρωστάει η πατρίδα θέλω να το εκφράσω με τη σημερινή μου εδώ παρουσία και με τη συμβολική εκ μέρους μου αποκάλυψη του μνημείου που θα γίνει με το λίγο. Θέλω να σας ευχαριστήσω άλλη μια φορά, διότι μου δώσατε την ευκαιρία να εκφράσω αυτές τις σκέψεις ενώπιόν σας, να σας ευχαριστήσω για τη θερμότητα των αισθημάτων που μου εκφράσατε και να σας βεβαιώσω ότι ανταποκρίνομαι με την ίδια ειλικρίνεια, θα μπορούσα να πω και με ακόμη περισσότερη, αν δεν ήταν εγωιστικό και ίσως ανεπίτρεπτο εκ μέρους μου να το πω, ανταποκρίνομαι με την ίδια ειλικρίνεια στα δικά σας αισθήματα. Και θέλω να σας βεβαιώσω ότι αισθάνθηκα πολύ μεγάλη συγκίνηση, ευρισκόμενος όχι μόνο σε αυτή την αίθουσα, αλλά και εκτός της αιθούσης, και αντικρίζουν τα ευγενικά πρόσωπα των συμπολιτών σας και τη φιλόξενη υποδοχή την οποία μου επιφύλαξαν, και να σας πω μέσα από την καρδιά μου ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Να είσαστε πάντα όλοι. Κυρίσω το πέρας της πανηγυρικής συνεδρίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Το Δημοτικό Συμβούλιο θα καθίσω και τώρα για να βγει από κάτω. Μεγαλεώσου μετά ως επάκουσον και λέησον, τη δεόμεθα υπερμακαρίας μνήμης και αιωνιών απαύσεως πάντων των εμπόντων τελειωθέντων πατέρων και αδελφών ημών, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτιστών τη μέλημα εκουσιώνται και ακούσιον, όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών εν θα ειδεί και για να πάβονται τα ελέη του Θεού, την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, Κυρίου δεηθόμεν. Ότι εσύ η Ανάσταση, μακαρία ζωή και ανάπτωση Πατρί το Παναγίο και αγαθό και το οποίος πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα σε ο και νεκρών και ζώντων, την εξουσίαν έκρον θαθάντου βασιλεύ και αναστάς εκ νεκρών. Χριστός αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας Παναχράντα αυτού μητρός. Των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Πατριαρχών Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου Τετραημένου Φίλου του Χριστού Λαζάρου, και τα ψυχάς των εξημών με το στάψα αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Μία αυτόν η μνήμη.
Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί μας. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατο πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός ημών Κύριε Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. No, qui Γιώργο, έχει δώσει μην περάσει περισσότερο από εκεί. Μην περάσει περισσότερο. Χαιρετισμός του Δημάρχου κ. Ιωάννη Δημούλη. Τον Μάιο του 1919 άρχισε η αντίστροφη μέτρηση για μια πανάρχια κοιτίδα του ελληνικού πολιτισμού. Ο ποντιακός ελληνισμός που επί αιώνες αντιστάθηκε σε διωγμούς και σε πιέσεις, σε κατατρεγμούς και σε καταστροφές, σε βιαιότητες και σε θηριωδίες, υποβλήθηκε στο φρικτό μαρτύριο της γενοκτονίας. Η ευλογημένη γη του Πόντου δέχτηκε και εξακολουθεί να φυλάγει στα σπλάχνα της το αίμα των αθώων θυμάτων των παιδιών της. Αδύναμα κορμιά, τραυματισμένα σώματα, τρομαγμένα μάτια, διαλυμένες οικογένειες, ερειπωμένα χωριά, γκρεμισμένες πόλεις, βεβηλωμένα ιερά, πυρπουλωμένες εκκλησιές, χαλασμένα μοναστήρια, αδικαίωτοι αγώνες, ψεύτικες ελπίδες, κενές προσδοκίες, χαμένες ζωές, χαμένες πατρίδες. Ήταν τα αποτελέσματα του κεμαλικού ολέθρου που θέργεψε και θέρισε με την ανοχή ή και την υποστήριξη των δίθεν συμμάχων και συμπολεμιστών μας. Τι διασώθηκε απείρακτο, ανέγκυχτο και ανεπηρέαστο, τι κρατήθηκε άπαρτο, αδούλωτο και απτόητο, τι διατηρήθηκε άφθορο, ανώθευτο και αγνό, τι έμεινε ελληνικό, μόνον η ποντιακή ψυχή. Αυτή που είχε την δύναμη να λαλεί επί χιλιάδες χρόνια ατόφια την γλώσσα την ελληνική, να διαφυλάτει την Ορθοδοξία, να διαιωνίζει τα ήθη και τις παραδόσεις. Αυτή που επέδειξε το στένος να υποφέρει τις κατακτήσεις και τις επεδρομές, να αντέχει τις λαιλασίες και τις επιβουλές. Αυτή που βρήκε το κουράγιο να αρχίσει και πάλι από το μηδέν, να αναστήσει τις νέες χώρες, να αναζωογονήσει την μακεδονική γη, να προσφέρει ανεκτήμητες υπηρεσίες στην πατρίδα και το γένος, αυτή την ποντιακή ψυχή που είναι πάντα έτοιμη για αγώνες και θυσίες, που συνεχίζει το υψηπετές φτερούγισμα μαζί με τον αετό των Κομνηνών, που δεν ξεχνά το ιερό χρέος της, αυτή τιμούμε σήμερα με τα αποκαλυπτήρια του μνημείου του Πόντιου Αγωνιστή. Ενός μνημείου που γίνεται η αφορμή για να εκδηλωθεί για μία ακόμη φορά το εγνωσμένο ενδιαφέρον και ιδιαίτερη αγάπη του σεβαστού Προέδρου μας προς τον Πόντο, που συγκροτεί μία από τις πιο βαθιές και τις πιο ισχυρές ρίζες του ελληνισμού. Ενός μνημείου που σας περιμένει, κύριε Πρόεδρε, για να το παραδώσετε στην τοπική ιστορία και στην κοινωνία της Αλεξάνδρειας, η οποία και πάλι σας ευχαριστεί θερμά για αυτή την χειρονομία και την εθνική προσφορά σας. Ομιλία του δικηγόρου κ. Ιωάννη Αποστολίδη. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, ίσως υπερέβαλε ο μεγάλος λαογράφος και ακαδημαϊκός Κωνσταντίνος Ρωμαίος
όταν υποστήριζε ότι οι στίχοι των ποντιακών τραγουδιών ξεπερνούν σε λογοτεχνική αξία ακόμη και τους καλύτερους στίχους του Κάλβου και του Καβάφη. Και ίσως από υπερβολική αγάπη για τα ποντιακά ακριτικά τραγούδια να υποστήριξε ο βαθύς αυτός μελετητής της ποντιακής ποίησης ότι ο διγενής Ακρίτας πιθανόν να έζησε και να έδρασε στον Πόντο. Ίσως, λέω, αυτά να είναι υπερβολές. Δεν είναι όμως υπερβολή ότι ο ποντιακός ελληνισμός υπήρξε πάντοτε το κατεξοχήν ακριτικό κομμάτι του ελληνικού έθνους. Ακριτικό και γεωγραφικά και ιστορικά και πνευματικά. Ο Ανδριάντας, του οποίου τα αποκαλυπτήρια τιμάται σήμερα εξοχότατη κύριε Πρόεδρε, ο Ανδριάντας του Πόντιου Ακρίτα είναι πράγματι σύμβολο ενός πνεύματος ελεύθερου, ηρωικού, πατριωτικού. Είναι πνεύμα ελληνικό. Είναι χαρακτηριστικό ότι η εθνική ονομασία, η λέξη Έλληνας, ενώ μετά τους ρωμαϊκούς χρόνους και κατά τον Μεσαίωνα είχε σχεδόν εξαφανιστεί και δεν συναντάται στα δημόδια άσματα των άλλων μερών, υπάρχει στα ποντιακά τραγούδια, ιδίως στα ακριτικά. Εκεί σοπέραν το λιβάδ μέγαν φωνήν εξέβεν, σκοτώθαν Δράκοι Έλενοι και Μύριοι, Μυριάδες. Και σ' άλλο ακριτικό τραγούδι, συνθάλασσαν Πολυμπητής, Σομάλια Πεχλιβάνος, στον πόλεμον Τραντέλενος, Ρωμαϊκον παλικάρι. Και στον Πορφύρα επίσης ακριτικό ποίημα, να σαν τη μάναν που γεννά τα 30 χρόνια μίαν και φτάει ιών Τραντέλενον και νύφεν γαλφόραν. Αυτό το πνεύμα του Ακρίτα Τραντέλενου, του 30 φορές Έλληνα, διαπίστωσε ο συνταγματάρχης Δημήτριος Καφενιώτης όταν τον καιρό της Μικρασιατικής εκστρατείας είχε σταλεί από τον Ελευθέριο Βενιζέλο στον Πόντο για να οργανώσει στρατιωτικά την περιοχή. Σε μια εκτενή στρατιωτική αναφορά του, τον Ιούνιο του 1920, γράφει μεταξύ των άλλων ο συνταγματάρχης Καφενιώτης προς τον Ελευθέριο Βενιζέλο: «Είμαι εις θέσιν η Πόντη να αποτελέσωση τους φρουρούς του ελληνισμού. Εμπρότης είναι έργον εις το οποίο έχουν συνηθίσει από αιώνων. Περιβαλλόμενοι εν τη απομακρύνσιτον από ξένα φύλλα, παλαίοντες διαρκώς προς αυτά, αφομοιούντες παρά αφομοιούμενοι, αποτελούσι των ισχυρότερων τύπων της ελληνικής φυλής. Ουδής φραγκολεβαντινισμός, αλλά αντιθέτως μίσος και απέχθεια προς πάντο ξενικών. Δι' αυτάς ακριβώς τα αρετάς η Τουρκία, η οποία έβλεπε μακρύτερον αφότι συνεχίσαμε να νομίζομεν, τους διέλυσε, τους διέσπασε και τους επέλεξε βαθμιαίως έξω του βασιλείου». Αυτά έγραφε ο συνταγματάρχης Καφενιώτης στη στρατιωτική αναφορά του προς τον Ελευθέριο Βενιζέλο τον Ιούνιο του 1920. Μη φανταζόμενος τότε ότι ο ακριτικός ποντιακός ελληνισμός, τον οποίο υμνούσε, θα είχε εξεριζωθεί σε 3 χρόνια από τον Πόντο. Από μια γη όπου είχε βλαστήσει αυτός ο ελληνισμός πριν από τουλάχιστον 3.000 χρόνια και όπου στην ίδια γη είχαν φτάσει σαν προπομπή της ιστορίας οι μυθικοί αργοναύτες. Αυτούς τους απογόνους των αργοναυτών, τους Πόντιους, τους ξερίζωσε από τις προαιώνιες αιστείες τους βάσκανη ιστορική μοίρα, μετά από χιλιάδες χρόνια παρουσίας και ατμής σε αυτά τα χώματα. Σαν να μην ήταν αυτή η γη του φιλοσόφου Διογέννη του Κηνικού, του Συνοπέα, γη του γεωγράφου Στράβωνα και γη των κομινών της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντος, μέχρι και η γη του Δημήτριου και του Αλεξάνδρου Υψηλάντη. Ξεριζώθηκαν από εκείνα τα χώματα οι Πόντιοι,
όσοι βέβαια γλίτωσαν από το τουρκικό φάσγανο, όσοι γλίτωσαν από τη γενοκτονία. Την περασμένη Κυριακή τιμήσαμε πολιτεία και ποντιακές οργανώσεις την μνήμη των θυμάτων της γενοκτονίας. Τιμήσαμε τη μνήμη 353.000 ποντίων, θυμάτων της θηριωδίας των Τούρκων, οργάνων του Κεμάλ Ατατούρκ και του ανθρωπόμορφου τέρατος και το Πάλος Μάν. Και θυμώντας τα μνήματα ζητήσαμε τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας. Και ανάμεσα στα άλλα αναλογιστήκαμε κάποιοι όσοι τυχαίνει να γνωρίζουμε λίγο την ποντιακή ιστορία, πόση βαθιά συντριβή δοκίμασε τότε ο πνευματικός κόσμος της Ελλάδας για την εξολόθρευση των ποντίων. Το Νοέμβριο του 1921, όταν είχε παροξυνθεί η τουρκική γενοκτονική μανία κατά των ποντίων, 39 συγγραφείς, ποιητές και καλλιτέχνες της Ελλάδας, ανάμεσά τους ο Παλαμάς, ο Σικελιανός, ο Καζαντζάκης, ο Γρυπάρης, ο Δροσίνης, ο Ξενόπουλος, ο Ζαχαρίας Παπαντονίου, ο Μάρκος Αυγέρης, υπέγραψαν μια διαμαρτυρία προς τους διανοούμενους της Ευρώπης και της Αμερικής, καταγγέλλοντας την σφαγή των ποντίων στις πόλεις Μερζιφούντα, Κερασούντα, Σινόπη, Αμισός, Ινόη, Ορτού και αλλού, χαρακτηρίζοντας αυτά τα γεγονότα και την ανοχή τους από τη διεθνή κοινότητα πένθος της ανθρωπότητας. Δίκαιος χαρακτηρισμός. Δίκαιο όμως είναι να λεχθεί και μια ακόμη πικρή μεν αλλά λυτρωτική αλήθεια. Ότι η ίδια η ελληνική πολιτεία σκέπασε επί 70 ολόκληρα χρόνια την ποντιακή γενοκτονία με μια σκόπιμη λύθη. Και αυτό είναι πένθος του ελληνισμού. Και όχι μόνο η γενοκτονία αποσιωπήθηκε πλήρως, αλλά και γενικότερα παραμερίστηκε από την επίσημη εκπαίδευση η ιστορία και ο πολιτισμός του πόντου. Στα σχολικά βιβλία δεν υπήρχε ούτε μία γραμμή που να αναφέρεται στον πόντο. Πικρότατη η αλήθεια, αλλά πρέπει να λέγεται, ακόμη και σε στιγμές σαν αυτή των αποκαλυπτηρίων του ακρίτατου πόντου. Άλλωστε η ελληνική πολιτεία έχει εν μέρει εξηλαιωθεί, καθιερώνοντας το 1994 τη 19 Μαΐου ως επίσημη ημέρα μνήμης της ποντιακής γενοκτονίας και εντάσσοντας κάποια λιγοστά πάντως στοιχεία της ιστορίας του πόντου στα σχολικά βιβλία. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, ο αιώνας που πέρασε, ο 20ος αιώνας, ήταν ιδιαίτερα οδυνηρός για τους πόντους. Άρχισε με τη γενοκτονία του, προχώρησε με τον ξεριζωμό του, τους έριξε ύστερα αυτούς κατά μέγα μέρος στον αδελφοκτόνο εμφύλιο πόλεμο. Τους σκόρπισε κατόπιν κυρίως αυτούς στην ξενιτιά, στις φάμπρικες της Γερμανίας και του Βελγίου της ΤΟΕΣ, όπως θρηνοδούσε ο πολυδάκριτος Στέλιος Καζαντζίδης. Και σαν να μην έφταναν αυτά, στη λήξη του, ο μοχθηρός αυτός για τους πόντιους 20ος αιώνας τους επεφύλαξε μια ακόμη φορά, τον ξεριζωμό των νεοπροσφύγων αδελφών μας από τις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Ο 20ος αιώνας να πάει κι άλλο να μην έρθει για τους πόντιους. Και δεν πρόκειται να ξανάρθει τέτοιος κακός αιώνας. Δεν θα ξανάρθουν άλλες συμφορές για τον ελληνισμό. Είμαστε σίγουροι. Όλα εγγυώνται την αισιοδοξία μας. Τώρα στη χώρα λειτουργεί ένα ισχυρό δημοκρατικό σύστημα που μας χαρίζει ζηλευτή πολιτική σταθερότητα. Τώρα είμαστε ενταγμένοι στους ισχυρότερους διεθνείς οργανισμούς που εγγυώνται ασφάλεια και ειρήνη για τη χώρα. Τώρα οι Έλληνες είναι ενωμένοι. Τώρα δεν προβαδίζουν αλλά έπονται οι ιδεολογίες και οι κομματικές προτιμήσεις μας. Τώρα οι Έλληνες είμαστε περισσότερο πατριώτες. Μπορεί αυτό να μην φαίνεται στην καθημερινή βαβούρα της ζωής, αλλά στο βάθος της ψυχής κάθε Έλληνα η πατρίδα μας, η Ελλάδα μας είναι το πιο δυνατό αίσθημα. Τώρα στην κοινωνία μας ισορροπούν οι αξίες της ζωής. Θέλουμε ολοένα περισσότερο υλικά αγαθά, αλλά ταυτόχρονα γινόμαστε πνευματικότεροι. Βαθαίνει ολοένα περισσότερο το θρησκευτικό αίσθημα του λαού μας. Το έθνος μας βρίσκεται σε καλή στιγμή της ιστορίας του. Ένα μόνο ας ευχηθούν, ειρήνη. Ένα μόνο ζητούμε από τους άλλους, ειρήνη.
Όλα τα άλλα εξαρτώνται από εμάς τους ίδιους. Ο λαός μας είναι ειρηνικός λαός. Και ο Ακρίτας, του οποίου θα κάνετε τα αποκαλυπτήρια, εξοχότατη κύριε Πρόεδρε, κρατά μεν όπλο, αλλά δεν είναι πολεμοχαρές σύμβολο. Είναι Ακρίτας, όχι απελάτης. Είναι αμύντορας, όχι επιδρομέας. Την ειρήνη ποθούσε αυτός ο πολεμιστής, όπως τραγουδά με τόσο γλυκιά προσδοκία η ποντιακή μούσα. Το έρημον το Καραούλ πότε θα λιμενεύει, χελιδονής τα αρνόπομου έρτε και απάνω γονεύει. Που σε πολύ ελεύθερη μετάφραση σημαίνει πότε θα τελειώσει ο πόλεμος, πότε θα σταματήσει το τουφεκίδι στην πολεμίστρα μου, να πεταρίσει σαν χελιδόνι η αγαπημένη μου, να έρθει να κουρνιάσει κοντά μου. Τιμούμε τον Ακρίτα πόντιο πολεμιστή, φρουρό των ακροτάτων συνόρων του ελληνισμού. Αλλά από την άλλη πλευρά μέσα μας είναι γραμμένη εμπλαξήν καρδίας σαρκικές η λέξη ειρήνη. Εξοχότατη κύριε Πρόεδρε, δεν επιτρέπεται να αφήσω αυτό το βήμα πριν θυμηθώ και θυμίσω ότι αυτή η γη της Αλεξάνδρειας, ο Γιδάς, είναι η γη Μακεδονομάχου, είναι η γη της Πινελόπης Δέλτα, γη των μυστικών του Βάλτου, μυστικά που όμως υπήρξαν ηχηρότατα προανακρούσματα της κλαγής των όπλων των εθνικών απελευθερωτικών πολέμων του 1912-1913. Τη στιγμή αυτή των αποκαλυπτηρίων του Ακρίτατου Πόντου πηγαίνει ο νους μας με ευγνωμοσύνη σε όσους με τους αγώνες και τη θυσία τους κράτησαν τη Μακεδονία ελληνική για να δεχθεί και να αγκαλιάσει τους περισσότερους πρόσφυγες και ιδίως εμάς τους Πόντιους, τα ξεριζωμένα παιδιά του αδικοχαμένου μοναχογιού της Ελλάδας, του Πόντου. Ευχαριστώ. Χαιρετισμός από τον πρόεδρο του Συλλόγου Ποντίων Αλεξάνδρειας, κύριο Γεώργιο Ουσταβασίλη. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε, ως πρόεδρος του Ποντιακού Συλλόγου Αλεξάνδρειας και Περιχώρων και εκ μέρους όλων σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ για την τιμή που μας κάνατε να βρεθείτε σήμερα ανάμεσά μας με σκοπό τα αποκαλυπτήρια του Πόντιου Ανδριάντα. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχό μας, κύριο Γιάννη Δημούλη, ο οποίος φρόντισε να είσαστε σήμερα εδώ. Την δεκαετία του 50, πόντιοι πρώτης γενιάς μερίμνησαν και δημιούργησαν το Ποντιακό Σύλλογο της Αλεξάνδρειας και Περιχώρων. Θα ήθελα να ευχαριστήσω αυτούς που κατά καιρούς βοήθησαν το σύλλογό μας. Ευχαριστούμε τον κύριο Κώστα Κοσμίδη, που ως πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Αλεξάνδρειας βοήθησε για την απόκτηση του οικοπαίδου της στέγης μας. Τον πρώην ομάρχη κύριο Νίκο Πινακίδη, τους αείμνηστους Δημήτρη Μπουρσκέλη Δήμαρχο, Βασίλη Αμπατζίδη Αντιδήμαρχο, που βοήθησαν για την ανέγερση του κτηρίου. Τον βουλευτή του νομού μας, κύριο Μόσχο Γικόνογλου, που είναι στο πλευρό μας ηθικά και υλικά. Τον ομάρχη μας, κύριο Γιάννη Σπάρτσι, για την οικονομική βοήθεια που μας υποσχέθηκε για την αποπαράτωση του κτηρίου μας. Τον ομαρχιακό σύμβουλο, κύριο Κώστα Καραπανηπίδη, που είναι πάντα στο πλευρό μας. Τον επιχειρηματία, κύριο Γιάννη Πέτσα, για την προσφορά των μαρμάρων του μνημείου μας. Τον Απόστολο και Γιάννη Εξαρχόπουλο, για τις προσφορές κατά καιρούς προς το σύλλογό μας. Τον συμπατριώτη μας, κύριο Κολοθά Θεόδωρο, για την προσφορά του αγάλματος. Και τέλος, ευχαριστούμε όλους τους επώνυμους και ανώνυμους συμπατριώτες μας που προσέφεραν κατά καιρούς στο σύλλογό μας. Και τώρα, κύριε Πρόεδρε, το μέλος του Ποντιακού Συλλόγου και χορηγός του Ανδριάντα, Θεόδωρος Κολοθάς, θα απονείμει εικόνα της Παναγίας του Μελά, μοναδική απομίμηση της αυθεντικής.
Αποκαλυπτήρια Αδριάντος Μνημείου Ποντίων από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Κατάθεση Στεφάνο από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ενός λεπτού σιγή. Πέρας της τελετής. Ακολουθεί ένας χορός από το της Δημοκρατίας, η Μονή της Παναγίας Ζωβρά, όπου θα έρθει σε λίγο να την επισκεφθεί, και στη συνέχεια θα παρατεθεί και γεύμα από το σεβασμένο του Μητροπολίτη μας, κύριο Παντέλη. Να πρέπει να πούμε ότι από το πρωί, από τις 10:30, παρέστη στη δοξολογία στο ναό της Κιμήσεως στην Αλεξάνδρεια. Κατόπιν τιμήθηκε από τον δήμαρχο της Βέρειας, τον κύριο Ιωάννη Δημούλη, με το χρυσό κλειδί. Αυτά όλα θα τα δείτε από την TV1. Επίσης έγιναν και διάφορες ομιλίες και τα αποκαλυπτήρια του μνημείου του ποντιακού ελληνισμού στην πλατεία της Αλεξάνδρειας, πίσω από την Αγροτική Τράπεζα. Με συγχωρείτε. Μίλησε και ο δικηγόρος Παύλος Αποστολίδης, ενώ χαιρετισμό έκαναν ο κύριος Δημούλης. Και πρέπει να πούμε ότι παρά την καταρρακτώδη βροχή, σύμπασα η πολιτική ηγεσία του τόπου, όπως ο Υπουργός Μιχάλης Χρυσοχοΐδης, ο βουλευτής Μόσχος Δικόνογλου, ο Μιχάλης Καλκίδης βουλευτής, ο Ηλίας Φωτιάδης, ο νομάρχης Συμμαθίας, ο πρώην νομάρχης Ανδρέας Βλαζάκης, δήμαρχοι όπως ο Κοσμάς Λουκίδης, ο κύριος Χατζηγεωργίου, ο κύριος Βενιόπουλος και πάρα πολύ επίσημοι και εξοχότητα του κύριου Σταριού παρέστησαν σε αυτή την εκδήλωση, η οποία, όπως είπαμε, έγινε υποβροχή, αλλά είχε επιτυχία. Στο τέλος, μετά τα αποκαλυπτήρια του μνημείου, χόρεψε και για λογαριασμό των Ποντίων ο Ποντιακός Σύλλογος Αλεξανδρίας.
δόξα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Παντελεήμων και πάσης σε Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέους, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, του ανωτάτου άρχοντος ημών, του δούλου του Θεού Κωνσταντίνου μετά των οικείων αυτού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι και αέρι μακράν και ήλαιος γενουήμην δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματιν νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα Συ ο Αναστάς εκρηφρόν Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου αυτού Μητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, τη χάρητη του Παναγίου και Ζωοδοχού Τάφου, ηγεσίας του Τιμίου ενδόξου προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων Πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου ενδόξου Αποστόλου Παύλου, του και ιδρυπάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε, τους αγαθός φιλάνθρωπος, και ελεήμων Θεός. Της πολλά έτη δέσποτα, Εξοχότατε Κύριε Πρόεδρε, με αισθήματα εξαιρέτου τιμής, χαράς και αγάπης, σας υποδεχόμαστε όχι μόνο ως τον πρώτο πολίτη της πατρίδος μας, αλλά και ως ένα ευλαβή προσκυνητή και λάμπτρη της ιστορίας της. Γι' αυτό και αισθανόμαστε ιδιαίτερη τη χαρά και την τιμή, που σήμερα σας υποδεχόμαστε σε έναν τόπο γεμάτο από ιστορία και μνήμες και θεωρούμε την επίσκεψή σας στην Ιερά Μονή της Παναγίας Δοβρά ως ένα προσκύνημα σε έναν τόπο στον οποίο οι ψαλμοδίες των μοναχών αναμίφθηκαν όταν η ανάγκη το επέβαλε με τις κλανιές των όπλων. Ο καπνός του λιβανιού με τους καπνούς της φωτιάς που έκαψε το μοναστήρι και τα δάκρυα της προσευχής με το αίμα που χύθηκε για χάρη της ελευθερίας και της ανεξαρτησίας της Μακεδονίας μας. Σας υποδεχόμαστε εξοχότατε Κύριε Πρόεδρε, στα ιερά σκηνώματα της Παναγίας Δοβράς, της λάμπρας της Μακεδονίας μας, που υπήρξε τροφός και καταφύγιο για χιλιάδες Ελληνόπουλα στα δύσκολα μεταπολεμικά χρόνια, καθώς φιλοξενούσε για 35 περίπου χρόνια την Πεδούπολη. Και είναι ιδιαίτερη χαρά για όλους εμάς, που σήμερα μπορούμε να σας υποδεχόμαστε σε αυτόν τον ιερό και μαρτυρικό τόπο, στην Ιερά Μονή της Παναγίας της Δοβρά, που ανακαινισμένη τα τελευταία χρόνια συνεχίζει να προσφέρει την αγάπη των εδώ ασκουμένων πατέρων όχι μόνο στον Θεό, αλλά και στον άνθρωπο. Συνεχίζει να είναι όχι μόνο τόπος μνήμης και ιστορίας, προσευχής και λατρείας, αλλά και τόπος ζωής και δημιουργίας μέσα από το έργο της διακονίας, του ανθρωπίνου προσώπου και του κοινωνικού συνόλου που επιτελείται εδώ, τόπος της ζωντανής παρουσίας της Παναγίας, η χάρη της οποίας
εύχομαι ολόψυχα να σας συνοδεύει πάντοτε. Με την ευκαιρία της σημερινής τιμητικής για μας παρουσίας σας στην Ιερά Μητρόπολη και Ιερά Μονή της Παναγίας Λοβρά, επιτρέψατε μου να σας προσφέρω τον Χριστού Σταυρό του Ιδρυτού, της τοπικής μας Εκκλησίας, του Αποστόλου των Εθνών Παύλου, με την ευχή να σας ενισχύει στο υψηλό σας έργο και να σας προστατεύει στην προσωπική σας ζωή. Καλώς ήρθατε, κύριε Πρόεδρε. Πολύ σας ευχαριστώ, σεβασμιότατο. Έρχομαι με μεγάλη αγάπη και μεγάλο σεβασμό προς τη Μονή και με πολλές ευχαριστίες προς τους πατέρες που με υποδέχονται και εσείς βεβαίως με τόση αγάπη και τόση φιλόξενη διάθεση. Ευχαριστώ θερμότατα. Πολύ ωραίος σταυρός. Πάρα πολύ. Ευχαριστώ και πάλι. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτου θανάτου πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Έφορος είναι ο Άγιος Γρηγόρης Παλαμάς, ο οποίος μίλησε και που σας κοίταξε εδώ στην περιοχή μας. Τέτοια προβλήματα υπάρχουν, δυσκολότερο να είναι. Εμείς δεν προσφέρουμε τόσο πολύ δύσκολο στους επισκέπτες μας. Έχουμε αυθονία εδώ γι' αυτά. Εμείς και εμείς τους επισκέπτες. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Καλώς ήρθατε, κύριε Πρόεδρε. Χριστός Ανέστη. Κύριε Υπουργέ. Διάκος, κύριε Υπουργό. Διάννα, πρέπει να ανοίξετε λίγο να περάσουμε.
Πάτε καλά να είστε και καλά, και Ξάνθη, και Βέρεια και όλος.